Η συνηγορία και η αυτοεκπροσώπηση μαζί με τα δικαιώματα που πηγάζουν από πλειάδα νόμων και υπουργικών αποφάσεων είναι η βάση για να στηριχθεί μια ισότιμη κοινωνική ένταξη των ψυχικά πασχόντων, των ειδικών υπηρεσιών ψυχικής υγείας που χρησιμοποιούμε πλέον σαν μια πιο συμπεριληπτική ορολογία και είναι ιδιαίτερη σημασία στη χρονική στιγμή που γίνεται και αυτή η ημερίδα αλλά και το πρόγραμμα, διότι η ψυχιατρική μεταρρύθμιση στην Ελλάδα πρέπει να περάσει από την υποσυλλοποίηση στην ενεργή κοινωνική ένταξη και η ενεργή κοινωνική ένταξη χωρίς συμπερίληψη, χωρίς δικαιώματα και χωρίς recovery, ανάκαμψη σε κοινωνικούς, πολιτικούς και οικογενειακούς ρόλους και παραγωγικούς βέβαια, δεν μπορεί να υπάρξει. Στο πλαίσιο αυτό θα ξεκινήσουμε με τους χαιρετισμούς. Φωτίωνα, σαν πρώτος τους χαιρετισμούς, ο Φωτίων Δημητριάδης, Γενικός Γραμματέας του Ελληνικού Δικτύου Φροντιστών ΕΠΙΟΝΗ. Καλημέρα και από μένα. Χαίρομαι που είμαι μαζί ανάμεσά σας σήμερα. Είμαι ο Φωτίων Δημητριάδης, Γενικός Γραμματέας του Ελληνικού Δικτύου Φροντιστών ΕΠΙΟΝΗ. Η ΕΠΙΟΝΗ είναι ένας από τους συνδιοργανωτές της σημερινής ημερίδας και του προγράμματος Συμπεριληπτική Κοινωνία για άτομα με προβλήματα ψυχικής υγείας, άτυπους φροντιστές και επαγγελματίες ψυχικής υγείας, στα πλαίσια του Prospect και που χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Μποδοσάκη. Χαιρόμαστε που είσαστε μαζί μας σήμερα εδώ και εύχομαι να έχουμε μια επιτυχημένη ημερίδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Τον κύριο Σπυρόπουλο Φώτη, Senior Program Officer του Ίδρυματος Μποδοσάκη, ένας από τον Χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα ήθελα να σας δώσω ένα στίγμα για το πώς φτάσαμε ως εδώ. Το Ίδρυμα Μποδοσάκη κάθε χρόνο πραγματοποιεί μια διάγνωση κοινωνικών αναγκών και προτεραιοποιεί τις ανάγκες που θεωρεί ότι είναι σημαντικές προς άμεση επίλυση το επόμενο διάστημα, κοινωνικές ανάγκες. Μέσα σε αυτή τη διάγνωση κοινωνικών αναγκών, κατά το προηγούμενο έτος, το κομμάτι της ψυχικής υγείας τοποθετήθηκε στο κέντρο του κάδρου. Θεωρήσαμε πως θα πρέπει να δώσουμε έμφαση και συνεπώς χρηματοδότηση σε δράσεις οι οποίες εστιάζουν στο συγκεκριμένο άξονα και κάπως έτσι βγάλαμε μια ανοιχτή πρόσκληση, μια θεματική πρόσκληση για την ψυχική υγεία, όπου λάβουμε πληθώρα αιτήσεων. Σε αυτές τις εκατοντάδες αιτήσεις, η πρότασή σας διακρίθηκε ανάμεσα στις 3 επικρατέστερες που τελικά και χρηματοδοτήθηκαν στον άξονα της ψυχικής υγείας. Και αυτό για 2 λόγους. Πρώτον, διότι μιλάμε για μια οριζόντια πρωτοβουλία που στηρίζει πολλαπλά εμπλεκόμενα μέρη. Δεν είναι μια πρωτοβουλία η οποία στοχεύει αποκλειστικά σε έναν ωφελούμενο πληθυσμό, το οποίο έχει ένα ρίσκο αλλά και μια προστιθέμενη αξία, εάν έχει περιγράφεται σωστά, το οποίο ήταν σημαντικό. Και το δεύτερο κομμάτι προστιθέμενης αξίας ήταν η συνεργασία που επέδειξε μέσα στην πρόταση. Το κομμάτι της συνεργασίας είναι ένα κομμάτι απαραίτητο για την υλοποίηση οριζόντιων έργων και υπό αυτό το πρίσμα θεωρήσαμε στο Ίδρυμα Μποδοσάκη ότι πράγματι είναι μια πρωτοβουλία η οποία μπορεί να έχει ουσιαστικό κοινωνικό αντίκτυπο. Κάπως έτσι φτάσαμε ως εδώ. Θα χαρούμε να δούμε τα αποτελέσματα του έργου. Μέχρι σήμερα η συνεργασία μας είναι άρτια. Είμαστε βέβαιοι πως θα συνεχιστεί και σε αυτό το επίπεδο. Και από την Διευθύντρια Προγραμμάτων και Δωρεών του Ιδρύματος, την κυρία Κλάρκ, έχετε τους χαιρετισμούς της και ευελπιστούμε πραγματικά σε μια άρτια συνεργασία η οποία θα αποφέρει ουσιαστικό κοινωνικό όφελος όπως και σχεδιάστηκε. Ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε με την εκπρόσωπο της EUFAMI, η οποία είναι και υπεύθυνη της εφαρμογής του προγράμματος Prospect. Hello everyone, my name is Gwen Crawford and I am the project leader of EUFAMI's Prospect project. First of all, I would like to thank the P.E.P.S.A.E.E. and EPIONΗ teams for inviting me to speak to you all for a few minutes today. I'm going to share a presentation with you now. Bear with me.
EUFAMI is the European Federation of Associations of Families of People with Mental Ill Health. It is a non-governmental organization and has an ongoing commitment to improving care and welfare for people affected by mental illness. With our member organizations, we act jointly at the European level, combining our efforts and sharing good practices and experiences. EUFAMI's vision is that every person affected by mental ill health and their family members receive the understanding and support they need to participate as they choose in their community and to contribute in the social, economic, and political rights of that community without exclusion or discrimination. The idea of developing the prospect training programs came from a EUFAMI seminar which took place in Dublin, Ireland in 1998. Sorry. During this seminar, Dr. Ken Alexandra from Australia talked about an education course he had developed for family carers, which was based on trust and respect for their knowledge and experience. The EUFAMI members who participated at this seminar decided to develop training materials to improve coping skills, facilitate empowerment, and improve the situation of their family life. Many discussions and consultations with different organizations took place over 2 years, and this resulted in the Prospect Project, which commenced in 2001. The Prospect Project brought together over 40 representatives of family and friends, people with lived experience, health and social care professionals from 16 organizations in 12 European countries. In 2004, the content and format of the 3 training programs and the Common Ground module was finalized, and the Prospect Facilitator manuals were produced. Since 2005, EUFAMI member organizations have been implementing Prospect in their own national countries. The training programs were successful and were being implemented still 12 years later. This is when it was decided that they should be updated and revised. Financial support was secured, and since 2019, the Prospect Plus project got underway. Phase 1 produced the final version of the Prospect Family and Friends Facilitator Manual. And Phase 2, which is still underway, is updating the other Prospect training programs. All the programs are based on certain principles. They are peer-to-peer, which means that the facilitators are from the same group as the participants. The content provides guided learning on important topics, but it does not provide answers. If not, opens up new ways of thinking and perspectives through the sharing of the participants' own personal experiences. Key for good results is that the participants follow a progressive, structured, collective reflection, which is based on 4 principal steps. Step 1, recognition by peers. This means feeling that you're entitled to speak, being able to speak freely about your lived experience, and learning from listening to others. Step 2 is becoming aware of what you are going through, the stress you are under, how your life has been influenced by the circumstances, and gaining a deeper understanding and awareness of what is happening. Step 3 is facing up to the situation, understanding that you can learn, change things, realizing that no is an option, and becoming attentive to expressing your emotions. Lastly, step 4 is daring to change, by understanding that you cannot face things alone and accepting help and building a support network. Also acknowledging that in change there is an element of risk, and finally taking those next steps.
Also, key for good results is that the prospect idea is based on a simple formula. This is to implement the 3 training programs parallel and at the same time to each other. This results in encouraging the 3 stakeholder groups to collaborate, communicate, and network with each other as equals, and enables group members to have new and fresh perspective of each other. This is essential to the idea and experience of prospect in supporting the recovery process. The prospect training programs are complementary to each other, and this relationship is key for the success of each. Together, we can achieve more than alone. So, thank you for listening, and I wish you all a great conference. Goodbye. Να συνοψίσω πολύ σύντομα ότι ο χαιρετισμός από την κυρία Crawford αφορούσε την παρουσίαση του project Prospect που υλοποίησε η EUFAMI. Είναι ένα μακροχρόνιο project με επανατροφοδότηση και συμπλήρωση πρόσφατα το 2021-2022. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό και ακολουθήσαμε τη μεθοδολογία της όπως θα παρουσιάσει ο κύριος Δρόσος στη συνέχεια, γιατί βάζει και τους 3 βασικούς παίκτες, την Αγία Τριάδα που έλεγε ο Παναγιώτης Ακελαρόπουλος, να συμμετέχουν. Οι επαγγελματίες που πρέπει να γίνουν από καθοδηγητές συνοδοιπόροι στην προσπάθεια της ενδυνάμωσης των ληπτών, οι οικογένειες που πρέπει και να ενδυναμωθούν αλλά και να ενδυναμώσουν τους λήπτες μέλη τους και οι ίδιοι οι λήπτες που πρέπει να προωθήσουν την αυτοσυνηγορία τους και την αυτοπροσώπησή τους και να πάρουν ρόλους που θα συμμετέχουν ενεργά στο κάθε τι, στο τίποτα για μας χωρίς εμάς, που λέει και η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία άτομων με αναπηρίες. Η EUFAMI έχει κάνει πολλή δουλειά εστιάζοντας στην ενδυνάμωση. Εμείς προσθέσαμε σε αυτό το project βασικές παρεμβάσεις που προωθούν την ενδυνάμωση με τις αρχές της ανάκαμψης του recovery. Θα δώσω τώρα το λόγο στον Λεωνάρδο Σκόρδο, είναι ο πρόεδρος του Σωματείου Ληπτών Υπηρεσιών Ψυχικής Υγείας Αυτοεκπροσώπηση και είναι ιδιαίτερη τιμή μας γιατί είναι και ένας από τους εργαζόμενους του ΕΠΙΟΝΗ. Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να χαιρετήσω αυτή τη τόσο σημαντική και ενδιαφέρουσα ημερίδα που έχει σαν τίτλο Συμπεριληπτική Κοινωνία για τα άτομα με προβλήματα ψυχικής υγείας, ανάκαμψη και ψυχική υγεία. Θα ήθελα να πω πως οι έννοιες ανάκαμψη ή ανάρρωση, αλλιώς recovery στα αγγλικά, και ψυχική υγεία είναι στενά συνδεδεμένες, γιατί όταν κάποιος πάσχει από μια ψυχική ασθένεια, αυτό που νιώθει καταρχήν είναι μια δυσφορία ψυχική, ένα άγχος, ένα φόβο, μια κατάθλιψη, μια παραίτηση ότι δεν υπάρχει κάποιο νόημα στη ζωή του. Με τη μέθοδο της ανάκαμψης, ο άνθρωπος με ψυχικό νόσημα μπορεί να δημιουργήσει και να ζήσει μια ζωή με νόημα και ελπίδα. Το recovery δεν επικεντρώνεται στην πλήρη επίλυση των προβλημάτων των ανθρώπων με ψυχικές δυσκολίες, αλλά είναι ένα ταξίδι αυτογνωσίας και προσωπικής ανάπτυξης, στο οποίο οι εμπειρίες της ψυχικής ασθενείας μπορούν να προσφέρουν ευκαιρίες για αλλαγή, προβληματισμό και ανακάλυψη νέων αξιών, δεξιοτήτων και ενδιαφερόντων. Το διήμερο σεμινάριο που προηγήθηκε μας παρουσιάσει το μοντέλο της ανάκαμψης και τι πρέπει να κάνουμε, τους τρόπους και τις ιδέες που πρέπει να εφαρμόσουμε για να το πετύχουμε. Ήταν ένα πολύ σημαντικό, ενδιαφέρον και χρήσιμο σεμινάριο, το οποίο μας βοήθησε επίσης να σκεφτούμε και να βρούμε τρόπους για να είμαστε πιο ενεργητικοί και χρήσιμοι για τον εαυτό μας και τους άλλους. Νομίζω ακόμα βοήθησε πολλούς επαγγελματίες, γιατί έμαθαν πράγματα που δεν τα ήξεραν για τους συλλήπτες και θα τους βοηθήσουν στη μετέπειτα πορεία τους, στην εργασία τους στον τομέα αυτό. Επίσης, πολύ ενδιαφέρον και σημαντική ήταν και η εμπειρία των γονέων φροντιστών από αυτή τη συμμετοχή τους με τους συλλήπτες και τους επαγγελματίες. Το μοντέλο του recovery βοηθάει ουσιαστικά και στην υπεράσπιση των δικαιωμάτων των ατόμων με ψυχικές παθήσεις και την ενίσχυση της συνηγορίας και αυτοεκπροσώπησης, καθώς ενδυναμώνονται τα άτομα και οι οικογένειές τους. Τέλος, ένας άλλος τρόπος που επιτυχάνεται το recovery είναι μια καλή
είναι μια καλή θέση εργασίας, κυρίως στον τομέα που ενδιαφέρει το λήπτη και σύμφωνα με τα προσόντα του. Ευχαριστώ. Αυτό έκανα.